Τα λόγια δένουν με τα ενηγματικά χαμόγελα στα χείλη. Κι όσο κι αν σαν προσανάματα η συντριβή και η ταπείνωση προσπαθούν να σε ζεστάνουν, τόσο τη νύχτα μεγαλώνει το μαρτύριο. Εσύ που ζητάς από τη μνήμη να σβήσει, ανάβεις εσύ τη λάμπα των άγριων σπαραγμών. Και εκείνη που εμφανίζεται το άσαρκο κορμί σου και τη θέση του παίρνει ένας ασφόδελος με μαραμένα πέταλα, αντικαθιστώντας τη θαυμαστική ψυχή σου, προπάντων την καρδιά που ολόφλογη κρατούσες και τώρα κλείνεις με σιδερένια μυστικά στην άκρη της σιωπή σου. Ας λυπηθεί η λύπη τη χαρά σου και άσε με μένα, άσε με. Εγώ συνέχεια θα βουλιάζω στο ένιγμά σου σαν άθλιος σκύλος που ζητάει να κουρνιάσει στα πλευρά σου. Πόσο καιρό ακόμα μπορώ να είμαι ένας στίχος που κρατά τον άνεμο μακριά? Πόσο ακόμα μπορώ να απαλύνω τον ήλιο με τη σκιά του χεριού μου, υποκλέπτοντας τις μπλε κλειδαριές ενός κρύου φεγγαριού, τις φωνές της μοναξιάς, τις φωνές της λύπης, σηκώνω στην πλάτη μου αναπόφευκτα. Πώς θα τις μαλακώσει αυτό το μικρό νανούρισμα? Πόσο ακόμα μπορώ να είμαι ένας τείχος γύρω από την πράσινη ιδιοκτησία μου? Πόσο ακόμα μπορούν τα χέρια μου να είναι ένας επίδεσμος στην καρδιά του και τα λόγια μου λαμπερά πουλιά στον ουρανό, παρηγορώντας, παρηγορώντας? Είναι ένα τρομερό, τρομερό πράγμα να είσαι τόσο ανοιχτός. Είναι σαν η καρδιά μου να μπήκε μέσα σε ένα πρόσωπο και να περπάτησε στον κόσμο. Κάθε τι, κάθε ήχος, κάθε σάλεμα, κάθε βοή, κάθε θρόισμα, κάθε ανάσα, κάθε ρόμβος, κάθε άφατη ώρα, κάθε ρογμή στη γη, κάθε βόγγιγμα, κάθε ψέλισμα, κάθε ψήθυρος, κάθε στέγη ειρήνης, κάθε ορίζοντας, κάθε χυμός καρπού, κάθε ρίζα, κάθε αγκάλιασμα, κάθε δρασκελιά αίματος, κάθε ανάδυση, κάθε θρηματισμένο γυαλί, κάθε κάμαρα, κάθε τιτίβισμα, κάθε θάλασσα, κάθε αθώο λουλούδι, κάθε νέφος, κάθε κοινή πτυχή, κάθε απουσία, κάθε κερί, κάθε σάρκα καθαρή, κάθε δύση, κάθε ανατολή, κάθε φωτεινό λιβάδι, κάθε μάγουλο σαν μήλο, κάθε τι απ' τα καθημών, εσένα, εσένα ορίζει καθημερινά, εσένα το κάθε τι θυμίζει, εσένα. Κράτησε κάποια λέξη μαγική σαν φως και μνήμη ζωοφόρο, καθώς ο χρόνος θα σκιαστεί και αίμα θα παίρνει φόρο. Η λέξη αυτή να είναι η καρδιά, για χάρη της να σβήσεις, να σε κεντήσουν δόρατα για αυτή να ξεψυχήσεις. Μα εκεί, στη γη που θα δοθείς, η αγάπη θα βλαστήσει και από την ψυχή το πιο γλυκό σου φως σιγά και ωραία θα δύσει. Πώς θα γλιτώσεις από τα μάτια σου που δεν σταματούν να σε κοιτάνε? Η έρημη μελαγχολική καρδιά σου, ό,τι απόμενε από το χώμα της εσύ, τυλιγμένος τώρα, σε μέρες θολές, τσακισμένα κόκκινα καράβια οι φλέβες σου. Τώρα τις νύχτες σκύβεις εκεί που κάποτε κρατούσες τον ήλιο, τα φύλλα, τα νερά. Φαρμάκι, λιθάρι στρογγυλό, τραχείς ο δρόμος του γυρισμού και η σάρκα σου αφήνεται στο παραλήρημα. Αυτή η φωλιά σε διάλεξε για να σε αφανίσει και όχι για να σε κρύψει. Αυτός ο ύπνος σου άφησε πληγή και όχι χάδι. Και δεν υπάρχει άλλο στόμα από το δικό σου πιο μελαγχολικό τραγούδι για να πει.
Εξωστρακισμός. Έξω από τα σπλάχνα μου ξεκλειδώθηκε το σώμα. Δίνεται στην αγάπη της βροχής. Εδώ το αίμα κουλουριάζεται στη γη και τα ποτάμια του ορμητικά, ξεδιάντροπα υφαίνουν την οργή και μία θλίψη. Γυμνή πως είναι η ψυχή με στο λομέταξο πανοφόρη της, μέσα σε μέρα μεσημέρι, φτιαγμένο από κομμάτια λατωμάτων ανυπεράσπιστων. Μούσκεμα η ψυχή. Τα υστερικά της γέλια ματαιώνουν το ζύγισμα της νυχτός. Ακυρώνουν την ήσυχη αναπνοή, την γαλήνια θέα, το λίκνισμα στην αιώρα της σιωπής. Πετρώνουν τα μεγάλα μάτια, τσακίζονται στα αγνώριστα σύμβολα, στα ασύλληπτα τοπία ποιού έρωτα, ποιού. Ο ήλιος της. Μια βρύση από τον ουρανό στάζει ψιθύρους και αστερόσκονη χρυσή μέσα στα μάτια. Αργοπεθαίνει στα χέρια μου το φως που με αστράφτει. Στην άκρη της δίψας, στα χείλη σου, στάχτη, ρόδα και ήλιο αχτίδες. Ριγμένο στη θράκα σου, στερνά σ' αγκαλιάζω. Σε κρατώ στεγνή, αιώνιο, ηλιόλουστο βότσαλο. Σκάψιμο. Ανταλλαγμένες υβρισιές, το σύρσιμο των φωνών μέσα μου, σαν φίδι που τυλίγεται στο λαιμό μου και αργώ να θυμηθώ πως το λαιμό της σφίγγει. Βραχνές οι αντιδράσεις μου. Σκάβω λάκκους κάτω από τα πόδια μου. Πατάω σε τσιμέντο, μασκόνι το αισθάνομαι. Και τα χείλη μας τα απομακρύνει η ατολμία μου. Πόσο σεβαστική θα ήθελα να είναι η σιωπή μου. Το άδειο μαξιλάρι είναι γεμάτο από το άρωμά της. Τα μικρά χεράκια της απόντα δεν είναι. Σφίγγουν στη φαντασία μου, στις δυο γροθιές τους τα μαλλιά μου. Λείπει, μα είναι εδώ. Λείπει, λείπει, μα είναι εδώ. Ας ασχοληθώ τώρα με τους όμορφους κήπους μου μέσα μου, για να τις προσφέρω τους ζωντανούς καρπούς τους. Φόβος από το άγγιγμα της φτώχειας, φόβος από τη σιωπή της τα μεσημέρια, φόβος για τις πληγές στο δέρμα της ερμιάς της, φόβος αν θα κλείσουν οι φόβοι, ο φόβος του θανάτου, ο φόβος για τον φόβο, για τα χαμηλωμένα στο χώμα γόνατα, φόβος για τα χαμηλοφωτισμένα δωμάτια και από τα κίτρινα που πέφτουν φύλλα φόβος, και ακόμα φόβος για τα νύχια που μεγαλώνουν στη φυλακή, φόβος για τα αγκάθια που τυλίγουν το στεφάνι της, φόβος για τις γυναίκες που έγιναν κλαδιά και για τους στόχους που μοιάζουν τώρα τύχη ετοιμόρροπη, φόβος για τον ήλιο που γέμισε μαύρα πουλιά, φόβος για τον πνιγυρό αγέρα που μαυρίζει τη λαλιά και γίνεται μελάνη, φόβος για κάποια μυστικά βαριά που πήξανε το δάκρυ, φόβος μη και δεν νικηθεί ο φόβος ξανά και ξανά, φόβος. Καλώς να έρθουν λοιπόν στο σπιτικό μου. Είναι ανοιχτό πλέον και ευδοκιμεί άγρια η ομορφιά στο φόβο τον δικό μου. Από τους δικούς τους φόβους δεν θέλω μερτικό. Τώρα το ταξίδι όπως τελειώνει, μια ταραχή ανεβαίνει. Τα πόδια μου τα σφίγγουν οι πέτρες και ο φόβος ένα λαγούμι σκάβει και τρυπώνει τρέχοντας. Από λοιμό θλίψης τα πουλιά προσπερνάνε το γέρικο παρετημένο τρένο της επιστροφής. Η νύχτα ανασηκώνει το πρόσωπό της και από το στόμα της ξεπροβάλλουν λάμποντας δόντια του θανάτου. Η σκέψη μου φτερουγεί έξω από τον κόσμο της σκιάς και αποκοιμιέται σε ένα κλαράκι λεμονιάς στο αριστερό μου αυτή. Η μοίρα μου έχει αφαιθεί μοναχή στην κάθε βροντί, στο κάθε σίδερο που μασάει τη γη μέσα μου. Η γραμμή του ορίζοντα εμπρός μυρίζει μπαρούτι. Ξεμπλέκει ο άγγελος στα φτερά του και εγώ εξακριβώνω μια εποχή που πέρασε ανεπιστρεπτή.
Βάζω τα δάχτυλα στο στόμα και σφυρίζω στο γαλαξία που κρεμιέται πάνω από το κεφάλι μου. Έχω αφανίσει την παλιά ζωή μου κι ας βλέπω ακόμα όνειρα βαρύσκιωτα κι ας πίνω πόνο κι ας βαριαναπνέω σαν φαφού της χειμώνας. Είναι φαντάσματα των ενθυμίσεων. Είναι της θλίψης το παντοτινό σόριασμα. Είναι της ψυχής μου η επιστροφή. Είναι της ψυχής μου η επιστροφή. Είναι της ψυχής μου η επιστροφή. Τώρα, το ταξίδι όπως τελειώνει, ένα καινούριο ξεκινά. Ένα καινούριο που όλο μου ομορφαίνει και μου ομορφαίνει. Δρόμους, τους καινούριους ερχομούς που εμπόδιζαν όλα αυτά τα ποτά που ξεκλειδώνουν το μυαλό. Ας πιούμε τώρα τούτο το νεοφερμένο κρασί του ήλιου, ύμνος στο θάνατο του χειμώνα. Ας τραγουδήσουμε για αυτά που θα έπρεπε να φέγγουν, για όσα αγρυπνήσαμε, για τα χαμένα κορίτσια και τις μοιραίες γυναίκες. Ας χλεβάσουμε την παντοδυναμία των θεών. Ας θυμηθούμε το παρελθόν που έντρομο κρύφτηκε στην έρημη ψυχή μας. Κάτι μεγάλα καρφιά που μας πληγώνουν τα χέρια και μας κεντούν το τέλος. Ας τα πετάξουμε σε στεγνωμένο πέλαος, να λιώσουν, να θαυτούνε. Να πάμε εκεί που θα βρούμε εξαίσια μονοπάτια, που θα ανθίζουν τα φλογισμένα βήματά μας, που θα χτυπιέται η σκέψη μας με τον ανθό του ονείρου και η αγάπη θα μας κρατάει το χέρι μέχρι να βγούμε έξω από εδώ, έξω. Στο φως. Μα παρόλες τις θλίψεις, μη λησμονήσεις να διπλώνεις προσεκτικά τα καθαρά τραπεζομάντιλα με έξοχη επιδεξιότητα, διατηρώντας καθαρά τα σημεία που κατακρεουργήθηκαν από τους επιτίδιους με τις υποφαινόμενες δικαιολογημένες ερωτήσεις. Η ποιότητα φυλακισμένη μέσα σε εύθραστο γυαλί κάνει τις λέξεις τους σαθρές, αόρατες και διαφανής. Μια πόλη πάνθεων υποκριτικών διαδρομών και άγωνων ονείρων. Η αλήθεια, μια υπέροχη χειρονομία, ένα παστρικά στρωμένο τραπεζομάντιλο, η λαμπερή σκάλα που οδηγεί τον ένα στον άλλον, η ουσιαστική ομορφιά, η άθικτη επιθυμία παρά την απουσία στιγμών ευτυχίας. Ένα μόνο ποίημα. Ένα μόνο ποίημα αν γράφεται για έναν άντρα και μια γυναίκα στο σκοτάδι. Ημερήσιος άγγελος. Ξημερώνει. Ξημερώνει στους έρημους δρόμους της πόλης. Γυρνάει ένα κορίτσι χλωμό σ' αυτούς. Βογκάει σαν σκυλί πληγωμένο. Σαλεύει τα λεπτά δαχτυλάκια του. Ροδίζει τα καπνισμένα χείλη και ξεσκονίζει την τελευταία βραδινή αστερόσκομη από τα μαλλιά της. Τα μπαρς και τα κλαμπς κλείσανε. Τώρα φοράει με χάρη τα λευκά της φτερά και όλη η πόλη ξεμακραίνει πίσω της. Οι ταράτσες της κλείνουν το μάτι, τα νέφη της ανοίγουν τον χώρο, τα αστέρια της φωτίζουν τον δρόμο και φτάνει εκεί που ο κόσμος όλος πλατιάζει. Τα φτερά της με χάρη τα βγάζει και από κάτω τους όλη η πόλη πλαγιάζει. Σουρουπώνει. Σ' αγαπώ και μου λείπεις.